Πελαζή. Να σας πω τι θέλετε, μαντάμ. Αυτό το σπίτι δεν ήταν του κυρίου Κουλουνδρή. Μη μου τον μελετάτε να χαρίσει τα μάτια σου, διότι τρέμω, μα έχω επίδειξη. Για τον του Κουλουνδρή. Βεβαίως είναι, σας αρέσει, καταπληκτικό σπίτι, Ήρθε μια φορά στο Παρίσι, όταν ήμουν στο Παρίσι. Όταν ήμουν στο Παρίσι, ήρθε την ώρα που ψάρευα στο Σικουάνα Χάνους. Άχω στο σπίτι. Μου λέει Ζιζί, Πελαζή. Το χαϊδευτικό μου Ζιζί, αλλά Πελαζή με λένε. Τέλος πάντων, έρχεται μου λέει, πουλάω το σπίτι στην Αθήνα. Το παίρνει, το παίρνει. Του λέω πόσα, του λέω τόσα, μου λέει πάτα, του λέω. Με συγχωρείτε, πάτα του και του σκουλάρι εκεί. Πάτα, του λέω. Ευχαριστώ, μου λέει στα μούτρα, του λέω. Ούτε ξέρω τι είπαμε, δεν με ενδιαφέρει. Ούτε. Α! Δεύτερο τελευταίο να σπάσει. Ζιζί, βρε παλιό κόριτσο. Βρε παλιό κόριτσο, είχες επίδειξη και δεν μου κάνεις ένα τηλέφωνο στο Λονδίνο. Μα βρε θηρίως αποθύμησα. Έχω να σε δω από τότε που υπογράψαμε τα συμβόλαια στο Παρίσι. Πού? Τα συμβόλαια στο Παρίσι που υπογράψαμε. Εγώ. Βέβαια. Στο Παρίσι. Βεβαίως. Εσέ. Δεν θυμάσαι. Βέβαια. Ωρες συννεφιάς. Τι έπαθες εσύ μου? Ζιζί, Έλα. ο Τζίμι τα ξέρει όλα και έτσι δεν έχουμε ανάγκη το Κουλουνδρή. Σιγά, σιγά. Α, What happened to you? Τι κάνεις, Ελένη? τι έκανε, λέει. Δεν έχει ο κύριος Κουλουνδρής. Ο κύριος Κουλουνδρής μας έδωσε το σπίτι από το Παρίσι. Ελάτε από εδώ, ελάτε από εδώ να σας πω. Πάμε από εκεί να το φάμε το ξύλο μαζεμένοι.